Γιάννης Βαρουφάκης είναι ένα ψώνιο. Για ψώνιο πρόκειται. Ένας άνθρωπος ο οποίος μας είπε ότι θέλει να γράφουν το όνομά του με ένα νι και όχι με δύο νι, γιατί έτσι λέει είπε στη δασκάλα του στο σχολείο ότι του αρέσει με ένα νι και έπρεπε ένας ολόκληρος τόπος να ξεμάθει ότι το Γιάννης γράφεται με δύο νι και να το γράφει με ένα, γιατί έτσι γουστάρει ο Γιάννης, ο οποίος βγαίνει στην εκπομπή του Λεωνίδα εκεί πέρα με τον Χαριτάτο και λέει τις εξής δύο φράσεις, τις οποίες θεωρώ και τις δύο συγκλονιστικές. Φράση πρώτη. Εύχομαι οι δανειστές μας να μπλοφάρουν. Ακούστε, είσαι ο Υπουργός Οικονομικών. Κρατάς στα χέρια σου το μέλλον του παιδιού μου. Το μέλλον του παιδιού μου, το μέλλον της κόρης του Νίκου, το μέλλον των παιδιών του Λεωνίδα εξαρτάται από την κατάληξη αυτής της διαπραγμάτευσης. Και ακούς τον υπεύθυνο να λέει εύχομαι οι δανειστές μας να μπλοφάρουν. Δηλαδή, με συγχωρείτε, αν δεν μπλοφάρουν οι δανειστές μας, τι θα γίνει? Αν δεν μπλοφάρουν, ούψ, την κάτσαμε. Δεν μπλοφάραν. Αυτό μας λέει ο κ. Βαρουφάκης. Ψώνιο, νάρκισσος. Μιλάμε για περίπτωση ψυχασθενική. Η διαπραγμάτευση που κάνω δεν αφορά μόνο στην Ελλάδα, Σπύρο. Αφορά στο μέλλον της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης. Τι είπε ρε ο ποιητής, να πούμε, τι είπε ο ποιητής? Όλη η Ευρώπη κρέμεται από τα παντελόνια του Βαρουφάκη. Δεν ξέραν οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι ότι θα γεννηθεί ο Γιάννης με ένα νι για να καθορίσει την πορεία της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης. Τέτοια υπουργάρα έχουμε. Συγγνώμη, αν το έλεγε αυτό οποιοδήποτε άλλος, θα τον παίρνανε ζουλομανδία από το στούντιο και θα πηγαίνει σε μια κλινική να του κάνουν θεραπεία. Σε αυτό το γενικό χαμό τώρα, όπου ο πλανήτης ολόκληρος ασχολείται με την Ελλάδα και την κρίση των διαπραγματεύσεων και το χαμό, βγαίνει πρωί-πρωί ο Γιάννης. Ο Γιάννης με τον Ανή που λέγαμε προηγουμένως και δηλώνει: είναι μια υπέροχη μέρα. Τι ωραία που ξημέρωσε. Επιτέλους η Μέρκελ θα είναι πρώτον ευθυνών της. Τι λες? Εδώ ταιριάζει αυτό που είχε γράψει ο Θουκυδίδης στον επιτάφιο του Περικλέους. Φιλοκαλούμεν μετευτελείας και φιλοσοφούμεν άνευ μαλακίας. Αλλά εδώ είναι μετά μαλακίας, δεν είναι άνευ μαλακίας. Γιατί αλλιώς δεν εξηγείται όταν βγαίνει ο τύπος αυτός και λέει τι ωραία μέρα που ξημέρωσε. Η μαλακία είναι με την έννοια του μαλθακότητος στα αρχαιελληνικά. Έτσι, αν παραξηγηθώ και βάλει το εσουρού κανένα πρόσωπο στο κανάλι. Είναι αρχαιοελληνικό κείμενο, Θουκυδίδου Περικλέους επιτάφιος. Κάνω μια μικρή αλλαγή. Το άνευ το κάνουμε μετά. Φιλοσοφούμε μετευτελείας και. Φιλοκαλούμε μετευτελείας και φιλοσοφούμε μεταμαλακίας. Και μεταγιάννη θα πω εγώ. Δεν υπάρχει ο τύπος αυτός. Ο τύπος είναι πέραν πάσης νοήσεως. Τι ωραία, τι υπέροχη μέρα λέει σήμερα. Ο χαμός γίνεται, καταστρέφονται άνθρωποι, περιουσίες. Ο άλλος τρέχει να πάει τελευταία στην τράπεζα. Καθώς βγαίνει και λέει τι ώρα περνάμε. Δηλαδή εδώ πια η επιστήμη σηκώνεται και ψηλά.